και αυτή η χρονιά το 2010 μαζευόμαστε όλος ο σύλλογός μας, ο αγαπημένος σύλλογός μας και οι αγαπημένοι άνθρωποι μεταξύ τους, για να ευχηθούμε και τη νέα χρονιά να μας πάει όπως η προηγούμενη. Καλά. Καλά. Όσο καλά μπορεί να πάει, ας πούμε. Καλή διάθεση και πολλές ευχές για όλο τον κόσμο. Τα πούμε πιο μετά. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου καλή χρονιά σε όλους. Υγεία, ευτυχία στις οικογένειές μας. Καλές καβάλες να έχουμε χωρίς ατυχήματα. Και ευτυχία, υγεία. Αυτά. Εύχομαι τα καλύτερα. Αγάπη, υγεία, ευτυχία. Η ομάδα των R7, η original, αγαπημένη πάντα. Οι υπόλοιποι να περνάνε και αυτοί καλά, αλλά όχι καλύτερα από εμάς. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Αγάπη, υγεία, ευτυχία. Να είμαστε όπως είμαστε αγαπημένοι, χωρίς τους υπόλοιπους που μας χαλάνε. Να είμαστε όλοι έτσι παρέα μας, όπως είναι και σήμερα. Έτσι να είναι και το 2010 και το 2011 και το 2012 και πάντα. Με πολύ αγάπη. Χαρά, ευτυχία. Αυτά ρε παιδί. Και καλές καβάλες. Και πάντα Καλές μαζί. καβάλες, πάντα βέβαια. Όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος ο σύλλογος μας, ο αγαπημένος μας σύλλογος, κόβει την πίτα του. Του πει την πίτα, που λέγει στη τηλεόραση. Ευχαριστούμε όλους τους παρευρισκόμενους. Ελπίζουμε κάθε χρόνο να είμαστε έτσι. Ελπίζουμε φέτος να είμαστε σοριδός στις εκδηλώσεις. Έτσι, για αυτούς που δεν έρχονται και για αυτούς που έρχονται. Ευχαριστούμε και τα καινούργια μέλη, τους καινούργιους φίλους, όχι τα μέλη που μας πλαισιώνουν φέτος. Και ευχαριστούμε τον Δήμαρχο και τον Αντιδήμαρχο που κάθε χρόνο όχι μόνο έρχονται εδώ, αλλά συμβάλλουν, μας βοηθούν για να διεκπεραιώσουμε όλες τις εκδηλώσεις μας στο ακέραιο και στο καλύτερο. Επίσης, από δίπλα με λένε φτάνει ο σκηνοθέτης εγώ. Θα κόψουμε την πίτα μας. Και σένα την πρόταση να σε πάρω στην Και όλοι μας να μας έχει καλά, υγεία, ευτυχία, να περνάμε καλά, όλα αυτά. Λευκό, κόκκινο. Ναι. Δεν νιώθω καλά. Αυτό το κομμάτι είπαμε είναι για να μας έχει ο Θεός. Το δεύτερο κομμάτι είναι για το αντικείμενο που μας ενδιαφέρει, για το αντικείμενο που μας κρατάει όλους φίλους, παρέα, για τα άλογά μας. Το κάνουν και το μεγαλούτσικο. Για τον επιβίτρο του συλλόγου δεν έχει ένα κομμάτι. Αυτό εδώ. Κονταλή. Θα πάρει τα ψίχουλα από κάτω. Για το αγοράκι του συλλόγου δεν έχει κανένα κομμάτι. Ένα αγοράκι γίνεται στο σύλλογο. Όλα τα άλλα είναι αδερφές. Ψίχουλα από κάτω. Είναι εκείνο χώρια που Για τα άλογα κόψαμε αυτό το κομμάτι, τώρα που είναι και τα αγοράκι μέσα. Ευχαριστήσαμε τον Δήμαρχο, θα το κόψουμε και το κομμάτι του τώρα. Μεγαλούτσικο ρημάδι, να ξέρεις. Είναι σύμφωνα με αυτά που μας δίνεις κάθε χρόνο. Θες λίγο μεγαλύτερο στο κόψιμο. Να μην ψάξετε παιδιά για το νόμισμα και να το δούμε στο τέλος. Και έβαλα ένα νόμισμα φέτος. Αν έβαλες ένα πράγματι, είναι σάλογα. Άμα έβαλες ένα. Για τον αντιδήμαρχό μας, το συγχωριανό μας. Το συγχωριανό μας. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Το επόμενο κομμάτι, αφού κάναμε το καθήκον μας με όλα, είναι για τον πρόεδρο. Για μένα δηλαδή και τη γυναίκα μου. Οικογένεια πρόεδρο, έτσι. Οικογένεια πρόεδρο. Ναι. Και την κόρη μέσα ή χωριά η κόρη? Όλη η οικογένεια. Αν και έχει άλογο η ζωήτσα, όλη η οικογένεια μαζί. Λοιπόν, Και τον Νικολάκη στο ίδιο κομμάτι, ρε φίλε. όπως ο κόμμα της ζωής. Δηλαδή ο Ταμίας. Νικολάκης είναι ένα κομμάτι μόνος του όμως. Πώς θα γίνει? Άσο να το πάρει αυτό. Βοηθάει.
Ξενοφών. Με τη Μαρία και το γιο του Νικολάκη. Και την κόρη. Γιατί μπορεί να κόψει μια φορά Την κόρη του. Την κόρη, ναι, και την κόρη. Και την κόρη. Όχι πολύ και το πρόσωπο και κύριε. Ο κύριος Γεωργέλης, ο τροχονόμος μας, που μας σώνει πάντα. Θα πληρώναμε πολλά από το αλκοτέστ, αλλά τέλος πάντων. Γελάμε, είναι σοβαρό το θέμα. Ο φίλος μας ο Λευτεράκης, πούτος. Ψητάκι. Ψήνει. Δεν κάνετε κανένα κατάχαση, όλοι παντρεμένοι ελεύθεροι τελευταία μήνα. Μόνο που γκρινιάζεις είσαι. Αφού μόνος ο ελεύθερος εγώ είμαι. Δεν είσαι ελεύθερος. Σε δέσαμε, σε δέσαμε. Ελεύθερος, κι άλλοι είναι. Μονάχος δεν είσαι, αν πάρεις από εκεί προς τα δω έτσι. Στέλιος. Στέλιος. Πάρ' το κορίτσι μου για τον μπαμπά και για σένα και για τη μαμά. Πήγε μόνοι σου. Ο Χρήστος ο Μίλιας. Με την Ελληνίτσα και όλο το σόι. Παιδιά, δεν τα έκανα ούτε με αριθμητική σειρά, ούτε με ό,τι θυμόμουν, να ξέρετε, δεν έχει σημασία πρώτος, δεύτερος. Ο Δημητράκης από τη Σύνοδο. Το Δημητράκη. Δήμητρα, εδώ η Δήμητρα. Το νέο μας μέλος με το καταπληκτικό της άλογο που δεν καβάλισε σήμερα. Καλό σας παιδιά. Η αδερφή μου η Μάρθα. Εκεί πάνω. Πού είναι? Η αδερφή μου η Μάρθα. Την κόβω ξεχωριστό κομμάτι γιατί πάντα μας βοηθάει. Όχι μόνο επειδή είναι αδερφή μου, αλλά μας κάνει πολύ καλή δουλειά. Πάρα πολύ καλή. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Ο Λιάκος από την Άσιο. Ο φίλος μας με τις πολλές στεναχώριες που ελπίζουμε φέτος να του πάνε όλα καλά. Ναι. Ο Μεμίκος με τη χιλιάρα και το κουνέλι στο φορμαγάζ. Κοτόπουλα. Κοτόπουλα Μιμίκος. Κύριε Λέισον, ο Δημητράκης από τη Νέα Σάντα. Να δέσεις φίλε του φέτος, να δέσεις. Σε έδεσες πέρσι, να δέσεις φέτος. Ένα οικόπεδο. Ας το οικόπεδο. Ναι, ο Ράγκλερ ο φίλος μας, ο Αλεπανάρικος, η καλύτερη οργάνωση, πάντα σε θέλουμε μαζί μας γιατί έχεις καλύτερες καρέκλες, την καλύτερη τέντα και το τύπος πάντα θα πηγαίνει ξένους καρπούς. Και ξένος καρπός. Πάντα εσύ. Και ραβάνι. Και να κάνεις τέτοια διάβολα. Ναι. Ευχαριστώ. Όχι, φτάνει, ο τρίτης κάνει. Αλλά 5-6. Λοιπόν, οι τρεις φίλοι μας από την Άουσα είναι πρώτη φορά που βρίσκονται μαζί μας. Κρέμασε Ελπίζουμε να περνάμε καλά μαζί, να γνωριστούμε καλύτερα και να κάνουμε πολύ καλή παρέα. Ο Μανώλης. Αλλά 5-6 να κάνεις. Άρε Μανώλη, έπαιζε στο Μανώλη, Ο Μανώλης από την Άουσα, παιδιά, κέρδισε και το φλουρί. Ο Στέλιος από την Άουσα. Στέλιο, μην περιμένεις, εσύ τελείωσε το πανηγύρι. Ο Στέλιος από την Άουσα. Ο Θωμάς από την Άουσα. Και τα δύο τεράστια κομμάτια. Κελίδης. Για τους φίλους θα κόψουμε ένα κομμάτι. Κελίδης και Ιορδάνης. Επόμενη. Δεν έχει σημασία παιδιά που τα κόψαμε τελευταία. Τουλάχιστον να είναι μεγάλο το κομμάτι τώρα που μας λέει. Αφού δεν έχει βρουν να φάμε το τέτοιο. Αυτό είναι η Ιορδάνη. Το τελευταίο κομμάτι παιδιά το κράτησα για όλους τους φίλους που δεν είναι στο σύλλογό μας, που είναι επισκέπτες σήμερα εδώ. Να είστε καλά. Τζόρνταν. Μαζί με τα άλογα τώρα κόψα. Ποιο Νίκο? Ξεχάσαμε κανέναν? Δεν ξεχάσαμε κανένα. Το Σίμω. Ευτυχώς. Ποιον? Το Σίμω. Το Σίμω. Α, το σκυλό. Μόνο τα ψίμουλα είναι αυτό. Αυτό είναι παιδιά των παιδιών. Όποιος δεν κορτάσει έχει δεύτερο κομμάτι. Κύριε, ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Και του χρόνου. Γι' αυτό και εγώ δεν γίνω, έχω μπερδευτεί. Λοιπόν, επειδή τα πράγματα αλλάζουν με τους δήμους, έτσι φαίνεται τουλάχιστον, δεν ξέρουμε κατά πόσο αυτό μπορεί να υλοποιηθεί στον χρόνο που έρχεται, αλλά οι περισσότερες πιθανότητες λένε ότι θα γίνει. Ναι. Αυτό που όμως δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία, σημασία έχει ότι εσείς πλέον είστε ένα κομμάτι δικό μας, ό,τι και να συμβεί, δεν αλλάζει τίποτα. Εμείς θα είμαστε δίπλα σας. Δεν ξέρω αν κάναμε ό,τι έπρεπε να κάνουμε για σας. Κάτι κάναμε. Δεν έχουμε παράπονο. Ίσως όχι στο μέγεθος που έπρεπε να κάνουμε, αλλά μπορούμε σιγά σιγά με τον χρόνο να είμαστε καλύτεροι. Εγώ πιστεύω ότι πλέον είστε θεσμός για μας, είστε ένα κομμάτι δικό μας, ανήκετε πλέον εδώ. Σας ευχαριστούμε για το μεγάλο άλμα που κάνατε και προτιμήσατε τη δικιά μας περιοχή εδώ. Άσχετα αν σας βολεύει ή όχι, για μας ήταν πολύ μεγάλη δουλειά που βρίσκεστε εδώ. Μας έχει αφήσει καλές αναμνήσεις και πιστεύω ότι και στο μέλλον θα βοηθήσει πάρα πολύ το Δήμο μας, όχι μόνο επικοινωνιακά, αλλά και θεσμικά και πολιτιστικά. Οφείλω να σας ευχαριστήσω ειλικρινά και για τη σημερινή κοπή της πίτας, αν και ήμουν πολύ άρρωστος μόλις σηκώθηκα από το κρεβάτι. Σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Δεν ήθελα να λείπω από αυτήν την σημερινή κοπή της πίτας, η οποία όντως για σας είναι μια όμορφη στιγμή. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Και τη Δήμαρχο κάτι θέλουμε, που είναι Τσικοριανός. Πετάκια μου την άρεσαν. Καταρχήν να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλους εσάς και στις οικογένειες. Δεν νικό. Δεύτερον, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Μας τιμά ιδιαίτερα. Εγώ ξέρεις πολύ καλά τις προθέσεις μου ότι ήθελα, είμαι και θα είμαι πάντα δίπλα στο Σύλλογο, γιατί μέσα από εσάς αναδείχθηκε το χωριό μας. Και αυτό οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε από αυτό. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε ο ειδικός όμιλος, το Περιστέρι δεν θα το ήξερε κανείς. Αυτό οφείλεται καθαρά σε εσάς. Ξέρω και έχετε προσφέρει στο χωριό, με τις συμμετοχές ειδικά τελευταία και στις παρελάσεις έχουμε κλέψει την παράσταση. Κάνουμε την ωραιότερη παρέλαση. Ασφαλώς και μάλιστα. Όπως είπε και ο Δήμαρχος, και για το 2010 εμείς θα είμαστε δίπλα σας. Ό,τι μπορούμε και όσο μπορούμε θα βοηθήσουμε το Σύλλογο, γιατί το αξίζει. Από εκεί και πέρα, εγώ είμαι αυτός που ακόμα πιστεύω δεν θα προχωρήσει ο Καλλικράτης. Ο Δήμαρχος έτσι μου λέει, εγώ δεν το πιστεύω ότι μπορούν σε 6 μήνες να προλάβουν. Εν πάση περιπτώσει όμως, έξω από όλα αυτά, εμείς επαναλαμβάνω θα είμαστε δίπλα σας. Και για το 2010 και εγώ και ο Δήμαρχος θα είμαστε υποψήφιοι, όπως και να έχει το πράγμα. Γιατί εμείς πάμε πακέτο και στο νέο Δήμο, από έτσι δηλαδή, οπότε θα είμαστε δίπλα σας. Αυτά είχα να πω. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και υγεία σε όλους. Καλή χρονιά το 2010, χρόνια πολλά, υγεία και ευτυχία. Καλή χρονιά με υγεία σε όλους. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά, χρόνια σας πολλά.